Η Λίλη Μαραγκούντιτη είναι ήδη στην τηλεφωνική μας γραμμή. Λίλη, καλό σου πρωινό. Καλημέρα Ευδοξία, καλημέρα στο κρατήριο. Τι κάνουμε? Μια χαρά, άλλη μια μέρα στη δουλειά σήμερα. Λοιπόν, εντάξει, καταρχήν να σε ευχαριστήσουμε που θυσιάζεις το διάλειμμα σου, έτσι, για να μας μιλήσεις. Αλλά θέλουμε να μας μεταφέρεις τη δική σας φωνή, έτσι. Καταρχήν υπάρχει ένα οξύμορο, σε διάφορους χώρους μπορείς να το δεις. Το φάρμακο είναι βέβαια ένα από τα μεγάλα, έτσι, μονοπόλια, ειδικά εκεί στη Pfizer που δουλεύετε. Έτσι, συνήθως λέμε φάρμακο και πολεμική βιομηχανία έχουν πίσω τους τα πιο πολλά χρήματα, έτσι. Έτσι, είναι και μπορώ να πω εμπλεκόμενο πολλές φορές μεταξύ τους, όχι με τον προφανή τρόπο, αλλά κυρίως όσο αφορά τις στρατηγικές επιλογές που κάνει, ας πούμε, η μεγαλοεργοδοσία. Μπορεί να μην έχει να κάνει με μια άμεση παραγωγή, ας πούμε, εξοπλισμού, αλλά πιο πολύ με τις κινήσεις στην αγορά, που επηρεάζουν και τη ζωή των εργαζόμενων, αλλά επηρεάζουν και τη ζωή των ασθενών, σε όποια έκφανση δηλαδή της ζωής μας μπορεί αυτό να εκφραστεί. Mm-hmm. Πάντως, εσείς εισπράτετε αντίστοιχα παχυλούς μισθούς? Εντάξει, καταρχάς υπάρχει μεγάλη διαστρωμάτωση και έχει να κάνει και πολύ με την, ας πούμε, ατομική διαπραγμάτευση, για να πάρω και πάσα, ας πούμε, από το ζήτημα της συλλογικής διαπραγμάτευσης εδώ που συζητάμε, και πώς ένας εργαζόμενος σήμερα είναι μόνος του και καλλιεργείται και σαν σκεπτικό το ότι δεν είναι επαγγελματικό να μιλάμε για τους μισθούς, κατά πόσο μια προαγωγή, μια αύξηση μπαίνει σαν ανταγωνιστικό, ας πούμε, ζήτημα μεταξύ συναδέλφων. Οπότε υπάρχει πολύ μεγάλη διαστρωμάτωση. Από εκεί και πέρα, εντάξει, σίγουρα είναι χώροι και χώροι, ας πούμε, και τμήματα και τμήματα. Ωστόσο όμως σκεφτούμε τι παράγουμε εμείς, τι παράγεται από τη δουλειά μας. Και μάλιστα, εφόσον το τελικό προϊόν είναι το φάρμακο, πώς εμπλέκεται η δουλειά μας, είτε είμαστε προγραμματιστές, είτε δουλεύουμε σε υποστηρικτικές διαδικασίες, μισθοδοσία για παράδειγμα, σε μάρκετινγκ. Από εκεί και πέρα και η γραμμή παραγωγής μπορεί να μην είναι εδώ στη Θεσσαλονίκη, αλλά σε άλλα σημεία, η διανομή, καταλαβαίνεις. Η έρευνα, τα εργαστήρια. Οπότε, άμα σκεφτούμε τι προσφέρουμε εμείς και ποια είναι η κερδοφορία που παράγεται. Αλλά ακόμα και σε περιόδους, να το πω, εντάξει, δεν θα πω μειωμένες κερδοφορίες, γιατί μιλάμε για ένα κολοσσότορο του φαρμάκου, στη Pfizer, αλλά επειδή μας έχει παρουσιαστεί και σαν, ας πούμε, πρόσχημα ένας μειωμένος ρυθμός αυξητικών πορειών κερδών, δεν είναι κάτι που εμείς θα το λάβουμε υπόψη σαν μείωση των απαιτήσεών μας, καταλαβαίνεις πώς το λέω. Οπότε άμα σκεφτούμε όντως ποια είναι η δυνατότητα σήμερα, ποια όντως είναι η προσφορά μας, νομίζω ότι υπάρχει πολύ μεγαλύτερη απαίτηση σήμερα και για το επίπεδο των μισθών μας και συνολικά των παροχών. Λίλη, επειδή είσαστε ένα νέο σωματείο, έτσι, που στήθηκε τα τελευταία χρόνια, εντάξει, έχετε αρχίσει να παλιώνετε, γιατί σας βλέπουμε συνέχεια στις κινητοποιήσεις και είσαστε και ένα δυναμικό μπλοκ, έτσι. Εγώ πάντα καταγράφω και το σύνθημα που γράφετε πάνω στον πανό σας, έτσι. Είναι και το στίγμα πολλές φορές. Θα ήθελα λίγο να μας περιγράψεις το πώς φτάσατε να στήσετε ένα σωματείο, ποια ήταν οι συζητήσεις που κάνατε μεταξύ σας, και σήμερα να συζητάτε για συλλογική διαπραγμάτευση. Εντάξει, τώρα όσο αφορά τη σύσταση του σωματείου, καταρχάς για ένα πολύ μεγάλο διάστημα και στην πανδημία και την εποχή που ακολούθησε, ήμασταν σε καθεστώς τηλεεργασίας. Και όχι μόνο ως εργαζόμενοι στη Pfizer, αλλά και στις προηγούμενες δουλειές μας. Όσοι είμαστε από τον κλάδο της καινοτομίας, καταλαβαίνεις. Οπότε υπήρχε μια μεγάλη απομόνωση. Ωστόσο, με το που γυρίσαμε στο γραφείο και ξεκινήσαμε να συζητάμε, πάρα πολύ άμεσα προέκυψε η ανάγκη κάτι να γίνει, έτσι, σε αυτό το σκεπτικό εξ αρχής. Τι να κάνουμε. Ότι ο καθένας είχε τα προβλήματά του, συζητήσαμε, είδαμε ότι είναι κοινά αυτά τα προβλήματα, ότι όντως η τηλεργασία μας είχε σε ένα βαθμό αδρανοποίηση σε αυτό το κομμάτι, ας πούμε, της συλλογικής δράσης και της συλλογικής συζήτησης. Και τα ζητήματα ήταν... Μ' ακούς? Ναι, σε ακούμε. Και τα ζητήματα ήταν κοινά, δηλαδή και πάλι ανά τα τμήματα που
είχαμε πολύ διαφορετική φύση δουλειάς, που αφορούν τους μισθούς, αφορούν το ωράριο, αλλά αφορούν και ζητήματα πιο, ας πούμε, επιμέρους. Επομένως, καταλάβαμε ότι αυτή η ατομική λογική, ότι ο καθένας θα τα βρει με το μάνατζέρ του, ότι ο καθένας να κυνηγήσει την πιστοποίηση, τη λίγο παραπάνω δουλειά για να αποδείξει την αξία του, αξία που την αποδεικνύεις κάθε μέρα στη δουλειά. Έτσι. Εσύ είσαι αυτός που παράγει, ό,τι είναι αυτό που παράγεις. Είτε είναι λογισμικό, είτε είναι κάποια άλλη υπηρεσία, είτε είναι και το τελικό, ας πούμε, φάρμακο. Καταλάβουμε ότι αυτή η λογική δεν μας πάει μακριά. Ίσα-ίσα αναγκάζεσαι να τεντώνεσαι διαρκώς, να κυνηγάς κάτι που δεν θα το φτάσεις ποτέ, να βελτιωθείς, να γίνεις καλύτερα στο διπλανό σου και ότι κάτι πρέπει να γίνει. Οπότε συζητήσαμε τι πρέπει να γίνει και καταλήξαμε ότι μόνο ενωμένοι είμαστε περισσότεροι, ότι έχουμε τέτοια εμπειρία. Όπου δηλαδή ένα τμήμα έβαλε stop συλλογικά, ότι εμείς, ξέρεις, τη Κυριακή δεν θα δουλέψουμε. Έτσι ήταν ο τρόπος να επιβληθεί. Από το μικρό ζήτημα, που δεν είναι μικρό, αλλά θέλω να πω είναι το επιμέρους, ότι ένα τμήμα κλείθηκε να δουλέψει Κυριακή ή μια ομάδα κλείθηκε να δουλέψει on call, πώς λέγεται, σε καθεστώς ετοιμότητας. Αυτή ήταν η εμπειρία. Και αυτό που ήταν το τελικό έναυσμα ήταν η περίοδος που ακολούθησε το έγκλημα των Ντεμπόρν, που και βρεθήκαμε στους δρόμους και βρεθήκαμε στο γραφείο να συζητάμε και να λέμε τι ήταν αυτό που εν τέλει οδήγησε στο έγκλημα. Ήταν η λογική που ήταν το κέρδος ενάντια στις δικές μας ανάγκες, όπως το βλέπουμε με 1000 τρόπους και μέσα στη δουλειά. Όταν δηλαδή δουλεύεις, δίνεις το 100% και παραπάνω και τελικά μπορεί να βρεθείς αντιμέτωπος με περικοπές, απολύσεις, απλήρωτες περιορίες, οτιδήποτε άλλο. Καταλάβουμε ότι είναι κοινή λογική και ότι είναι όριμο πια το σχέδιο να μπει ένα συλλογικός τρόπος σε μια συλλογική φωνή που ήταν το σωματείο. Έτσι δηλαδή καταλήξαμε να το ιδρύσουμε το σωματείο μας. Mm-hmm. Και τώρα έχετε ξεκινήσει τις κουβέντες για την κλαδική σύμβαση. Επιχειρησιακή. Επιχειρησιακή, ναι. Επιχειρησιακή. Εντάξει, βέβαια, επειδή συμμετέχουμε και στο... Έχει σημασία. Καλά κάνεις και με διορθώνεις, έτσι. Λίγο να καταλάβουμε και ποια είναι η διαφορά της επιχειρησιακής με την κλαδική σύμβαση, έτσι. Η κλαδική σύμβαση είναι η σύμβαση που υπογράφει ο κλάδος. Η επιχειρησιακή είναι η σύμβαση που υπογράφει η επιχείρηση. Γιατί θέλουν να μας κάνουν να τα ξεχάσουμε αυτά. Έχεις δίκιο. Και να σου πω και την αλήθεια, και στον κλάδο μας, εντάξει, παρόλο που εργαζόμαστε στο φάρμακο, αρκετοί οι εργαζόμενοι εδώ στη Θεσσαλονίκη πιο πολλοί ασχολούνται με το λογισμικό, με ψηφιακά προϊόντα κτλ. Που σημαίνει ότι είναι και κάποιες ηλικίες. Θα σου πω, γύρω στα 30 και κάτω, αρκετοί, που μπορεί να είναι και η πρώτη τους δουλειά ή προγράμματα που είναι, πώς λέγεται, πρακτικές. Θέλω να πω ότι είναι εργαζόμενοι που έχουν πολύ όρεξη, αγαπάνε το αντικείμενό τους, αλλά παράλληλα μπορεί να μην έχουμε δει ποτέ συλλογική σύμβαση και μπορεί και να μην γνωρίζουν και τι είναι η συλλογική σύμβαση. Δηλαδή ξεκινήσει και από εκεί η συζήτηση, να το πω. Από εκεί πέρα, επειδή όντως και εμείς συμμετέχουμε και αρκετοί και στο κλαδικό συνδικάτο του φαρμάκου και στην Ομοσπονδία που βρίσκονται σε διαπραγμάτευση για την κλαδική σύμβαση, είναι μια πολύτιμη εμπειρία που και εμείς αποκτάμε και κρατάμε και κερδίζουμε και από εκεί στο σκεπτικό του να κάνουμε και εμείς το δικό μας βήμα με την επιχειρησιακή. Δηλαδή μας βοηθάει και σαν τρόπος, μας βοήθησε και στη διαμόρφωση της πρότασης και στον τρόπο που πρέπει να την παλέψουμε. Είναι δηλαδή μια χρήσιμη εμπειρία και καλό είναι τα συνδικάτα και ομοσπονδίες να είναι σε αυτή τη λογική της συμπόρευσης και της μεταφοράς πείρας και της στήριξης. Κατάλαβες πώς το εννοώ. Mm-hmm. Εντάξει, εμείς καταλήξαμε ότι πρέπει να το βάλουμε αυτό μπρος, γιατί υπάρχει πολύ εκτεταμένα και καλλιεργείται σαν στάση ζωής. Ακόμα και το να μην ρωτάς το διπλανό σου τι μισθό παίρνει, ότι θεωρείται... προσωπικά δεδομένα. Προσωπικά δεδομένα, ναι, αντιεπαγγελματικό. Ή ας πούμε να ρωτάς, πήρες αύξηση, πήρες προαγωγή. Και αυτό είναι μια απομόνωση που εκφράζεται με πολλούς τρόπους. Συν της άλλης ότι έπρεπε και πρέπει ακόμη να εξηγούμε, να δείχνουμε και πλευρές ολικών συμβάσεων που δεν προλάβαμε να τις δούμε στη ζωή μας αρκετοί. Τέλος πάντων, το επόμενο βήμα ήταν να περάσουμε σε μια διαμόρφωση πρότασης. Εντάξει, σίγουρα έπρεπε να δούμε και τι συμβαίνει και κατά κλάδο, με την έννοια ότι υπάρχουν εργαζόμενοι που
εμπίπτουν και στον κλάδο των λογιστών και της πληροφορικής και των ερευνητών. Υπάρχει μια έτσι, μεγάλη πολυφωνία, να το πω. Εμείς αυτό που σκεφτήκαμε σαν πιο αποτελεσματικό μέσο ήταν να πάμε σε πολλές συζητήσεις, συνελεύσεις, σε ερωτηματολόγια, που βοηθάει και στην επικοινωνία όταν οι εργαζόμενοι είναι σε μεγάλο βαθμό τηλεργασία και πρέπει και η επικοινωνία να διευκολυνθεί. Με πιο σκεπτικό. Αρχικά, εντάξει, μια συλλογική σύμβαση δεν θα μπορούσε να μην διαμορφωθεί αλλιώς, πέρα από συλλογικά. Έτσι, να πούν όλοι γνώμη, να διαβάζουν σε κάθε... επειδή είναι μια συνεχής διαδικασία, ό,τι προστίθεται, μεταβάλλεται κτλ. Να είναι διαρκώς σε επαφή με την πρόταση και τα αιτήματα που μπαίνουν. Αλλά επίσης και αντικειμενικά υπήρχαν και ομάδες εργαζόμενων που φέρανε ζητήματα στην επιφάνεια, που δεν είναι δυνατόν να τα γνωρίζεις όλα μέχρι να προκύψουν, μέχρι να έρθουν μπροστά σου. Για παράδειγμα, υπάρχουν εργαζόμενοι οι οποίοι είναι σε καθεστώς πρόσφυγα και μπορεί να υπάρχουν ζητήματα σχετικά με άσυλο, νομικά και ό,τι άλλο συνεπάγεται. Μετά ζητήματα που ήρθαν και μετανάστες, για παράδειγμα, βάλανε ένα ζήτημα για μαθήματα ελληνικών. Είναι πολύ χρήσιμο και πιάνει πολύ κόσμο. Άμα δεν το έχεις το ίδιο ανάγκη, μπορεί να μην το σκεφτείς κιόλας. Μετά ζητήματα που αφορούν νέες μητέρες, τα ζητήματα των λογιστών, για παράδειγμα, με τα ένσημα που όταν δηλώνονται πάλι γραφείο, χάνουν κάποια δικαιώματα. Μπορώ να πω ότι 1000 παραδείγματα. Θέλω να πω ότι ήρθαν ζητήματα που αντικειμενικά όταν τα συζητάς έτσι και περνάει από το χέρι του κάθε εργαζόμενου, είναι και πιο... εκφράζει περισσότερους στη σύμβαση, μας δίνει και περισσότερο έναυσμα να παλέψουμε για αυτήν. Και πραγματικά μας αγκαλιάζει όλους. Και εκφράζει όλους. Έτσι, ένα κομμάτι ήταν αυτό. Δηλαδή, πώς αλλιώς θα είναι συλλογική σύμβαση, έτσι. Και εντάξει, σίγουρα υπήρχε και μια μεγάλη συζήτηση για το ποια θα πρέπει να είναι αυτά τα αιτήματα, τι αφορά μια σύμβαση, ακόμα και για μισθούς, ωράρια, ποια πρέπει να είναι. Δηλαδή, το κριτήριο που θα βάλουμε, να το πω αλλιώς. Για παράδειγμα, τώρα είμαστε σε ένα κλάδο που αυτό βέβαια εκφράζεται σε όλους τους κλάδους σήμερα, η αυξημένη παραγωγικότητα και όλα αυτά. Και όταν έχουν περάσει 200 χρόνια από τη συζήτηση για το 8ωρο, λογική συνεπαγωγή είναι να πάμε τώρα να βελτιώσουμε την κατάσταση, όχι να την διατηρήσουμε απλά. Οπότε πόσο μάλλον σε μια δουλειά που βλέπουμε ότι νέα ψηφιακά μέσα, τεχνητή νοημοσύνη κτλ. Ρίχνουν πάρα πολύ το χρόνο που παράγει στο ίδιο. Αυξάνουν την παραγωγικότητα. Υπάρχει δηλαδή μια δυνατότητα να δουλεύουμε λιγότερο, να έχουμε περισσότερο ελεύθερο χρόνο, δημιουργικό κτλ. Και χρόνο για να ασχοληθούμε και με τη συλλογική συζήτηση, με το σωματείο μας. Δεν είναι δηλαδή μόνο ότι θα κερδίσεις χρόνο για την οικογένειά σου, που είναι μεγάλη υπόθεση, αλλά είναι και αυτή μια πλευρά που πρέπει να την παίρνουμε υπόψη. Πώς δηλαδή αυτή τη στιγμή ο χρόνος που αυξάνεται εργασία μας στερεί και τη δυνατότητα να συζητάμε με τους συναδέλφους μας. Καλά, άμα αυξάνεται ο χρόνος εργασίας, Λίλη, σου στερεί και τη δυνατότητα να σκεφτείς, έτσι. Το μόνο που σκέφτεσαι είναι η διαδρομή προς το κρεβάτι σου. Βέβαια. Καλά, κοίταξε να δεις. Και σε μια δουλειά που είναι και πνευματική, σαν τη δική μας σε πολλές περιπτώσεις, καταλήγεις στο διάλειμμα σου, στο απόγευμά σου, να μην σε αφήνει να ισχάσεις. Γιατί σκέφτεσαι ποια είναι η λύση. Εν τέλει, κάπως, χωρίς να το καταλάβουμε. Ζούμε για να δουλεύουμε. Ναι. Και είναι και λίγο παγίδα όταν έχεις ένα αντικείμενο το οποίο είναι πολλές φορές δημιουργικό, μπορεί να σου το κάνει αυτό. Ωστόσο αυτό δεν ακουμπάει και τον σύνολο των εργαζομένων, ωστόσο το στρες, οι προθεσμίες, ότι πολλές φορές σκέφτεσαι ότι θα ρίξω τον συνάδελφό μου άμα δεν το τελειώσω. Για καταλήγεις να δουλεύεις, δηλαδή μπαίνει ένας εκβιασμός, που δεν είναι ότι θα έρθει ο εργοδότης να σου πει δουλεύεις παραπάνω, έτσι, αλλά είναι τέτοια φύση της δουλειάς. Είναι τέτοιος ο φόρτος σε πολλές ομάδες που σε αναγκάζει να μόνο σου σε πάρα πολλά εισαγωγικά να το κάνεις αυτό. Επομένως αυτά τα κριτήρια βάλαμε. Παράδειγμα τώρα σου λέω γιατί βάλαμε σαν έτοιμα 7ωρο με 1 ώρα διάλειμμα μέσα, έτσι, με τα όρια που θεωρούμε ότι ακουμπάνε τις δικές μας ανάγκες και με την έννοια ότι υπάρχει σήμερα δυνατότητα. Δηλαδή όταν ένα μεγάλο κομμάτι επαναλαμβανόμενης δουλειάς σου το παίρνει αυτοματοποίηση, αρχικά σου αφήνει πίσω το εντατικό, το πιο σύνθετο. Οπότε καταλήγεις να δουλεύεις πιο δύσκολο αντικείμενο, να το πω, πιο κουραστικό, έτσι. Και αφετέρου
υπάρχει δυνατότητα να δουλεύει λιγότερο. Ειδικά σε ομάδες που είναι υποστελεχωμένες, για παράδειγμα, ήδη και δουλεύουν πιο εντατικά, είναι πολύ κρίσιμο να μειώσουμε το χρόνο εργασίας επειδή ακριβώς χρησιμοποιούνται αυτές οι αυτοματοποιημένες διαδικασίες. Που σήμερα συμβαίνει το αντίθετο. Μπορεί να αξιοποιηθεί και ακόμη και για κλείσιμο τμήματων, κλείσιμο θέσεων, καταλαβαίνεις. Αυτά πήραμε υπόψη. Όσο αφορά το ωράριο τώρα. Αντίστοιχα, κοιτάξαμε λίγο και τις ειδικότητές μας, τι επιδόματα έχουμε χάσει τα τελευταία χρόνια για να ενσωματωθούν στα κλιμάκια. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα επιμέρους που ήρθαν στην επιφάνεια και όλα αυτά τα συζητήσαμε και τα συζητάμε. Είναι σε εξέλιξη δηλαδή η σύμβαση. Παρόλο που την έχουμε καταθέσει στην εταιρεία και διαπραγματευόμαστε, μπορούν να γίνονται προτάσεις, αλλαγές σε σχέση και με το τι έρχεται και από τους συναδέλφους. Η εργοδοσία τι σας λέει μέχρι τώρα, γιατί είπες την καταθέσατε? Την καταθέσαμε να έχουμε πάνω από χρόνο, γίνονται κάποιες συζητήσεις. Εντάξει, αρχικά να πω κάποιες κουβέντες που κάναμε αρχικά με την διοίκηση της εταιρείας. Αρχικά μας δώσανε και συγχαρητήρια για τα τεκμήρια που βάλαμε, να το πω. Γιατί όντως πήγαμε και είπαμε, η εταιρεία έχει την τάδε κερδοφορία, έχει τις τάδε φοροελαφρύνσεις για την επένδυση, τα clawback, νομοθεσία σχετικά με τον κλάδο του φαρμάκου, ότι είναι κερδοφορία που έχει προκύψει τη δική μας δουλειά, ανά έτος κτλ. Το χρησιμοποίησαμε δηλαδή αυτό για να τεκμηρώσουμε και γιατί λέμε αυτά που λέμε. Όχι μόνο μεταξύ μας και προς την εταιρεία. Ή σε σχέση με στοιχεία της παραγωγικότητας που έχει ανέβει τις τελευταίες δεκαετίες, με τη χρήση του AI κλπ. Ότι ζητάμε το συγκεκριμένο ωράριο ή οτιδήποτε άλλο σε σχέση με τα επιδόματα, τις ειδικότητες. Δηλαδή τα παρουσιάσαμε έτσι στην διοίκηση, μας λένε μπράβο, πολύ εμπεριστατωμένα. Εντάξει, καταλαβαίνουμε τώρα ότι δεν είναι ένα ζήτημα να τους πείσουμε, να κάτσουμε σε ένα τραπέζι και να τους πείσουμε. Εντάξει, είναι και λίγο μανατζαρίστικη συμπεριφορά αυτή. Μπράβο, παιδιά. Και μετά αρχίζει ο Πέλεγης. Βέβαια. Κοιτάξτε βέβαια και ό,τι έχουμε κερδίσει ως τώρα. Δηλαδή από το πιο απλό να πω, το λεωφορείο, έτσι, την υπηρεσία μετακίνησης από και προς το γραφείο. Μια σειρά εργαζόμενους που απορροφήθηκαν σε τμήματα αντί να απολυθούν. Το οτιδήποτε έτσι. Ή για καταχρηστικές συμπεριφορές που έχουν καταγγελθεί κτλ. Καταλαβαίνουμε ότι ό,τι κερδίσαμε ήταν με συλλογικό τρόπο η διεκδίκησή μας. Δεν ήταν ότι καθίσαμε σε ένα τραπέζι με τη διοίκηση, τα είπαμε ωραία, είχαμε επιχειρήματα. Προφανώς βοηθάει να έχεις μια ολοκληρωμένη άποψη, αλλά αυτό δεν θα κριθεί ούτε στο PowerPoint, ούτε στο meeting room μέσα. Θα κριθεί από τη συμμετοχή και την αποφασιστικότητα των εργαζόμενων. Και αυτό έχει φανεί, εντάξει, έχουμε και πολύτιμη πείρα από χώρους, γι' αυτό λέω ότι μας βοήθησε και να συζητάμε και με την Ομοσπονδία του Φαρμάκου και με συναδέλφους που το έχουν καταφέρει στην περιοχή μας, ας πούμε, και έχουν συλλογικές συμβάσεις με τα δικά τους κριτήρια, αλλά και προσπαθούμε και μέσα από δικές μας πρωτοβουλίες και στο χώρο δηλαδή και με στάσεις εργασίας που έχουμε βάλει και μπήκε σαν έτοιμα, μαζί με άλλα ζητήματα που προέκυψαν φυσικά. Με το να συζητάμε με τους εργαζόμενους να διαδοθεί αυτή η πρόταση, να μπουν περισσότεροι στη διεκδίκησή της. Αυτές είναι οι κινήσεις μέχρι στιγμής. Προφανώς η εταιρεία δεν το δέχτηκε, ας πούμε, και με ανοιχτές αγκάλες, αλλά είναι στο δικό μας χέρι το πόσο περισσότερο θα το πιέσουμε, πόσο ο κόσμος οι νέοι, ας πούμε, συνάδελφοι που έρχονται από άλλους χώρους θα μπουν και αυτοί στο κλίμα και θα τους εξηγήσουμε και θα τους κερδίσουμε στη μάχη αυτή, ώστε να γινόμαστε και περισσότεροι.